Σε ισχυρίζονται από σήμερα οι κυρώσεις για τους εργαζόμενους σε μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων αλλά και ατόμων με αναπηρία, οι οποίοι δεν έχουν εμβολιαστεί. Το Υπουργείο Εργασίας έχει ήδη ανακοινώσει πως το πρώτο μέτρο που θα εφαρμοστεί θα είναι η τοποθέτηση του εργαζόμενου σε καθεστώς αναστολής σύμβασης εργασίας. Στην Καβάλα, στο Πολύδιο Γεροκομείο, έχει εμβολιαστεί το 100% των εργαζομένων αλλά και των φιλοξενούμενων, ενώ στο Προκόπιο Γεροκομείο έχει εμβολιαστεί το 98%, σύμφωνα με τα όσα μεταφέρει στο ένα τσάνελ ο Μητροπολίτης Φιλίππων Απόλεως και Θάσου, κύριος Στέφανος. Όλοι το δέχτηκαν χωρίς κανένα πρόβλημα. Είμαστε εμβολιασμένοι από τον Ιανουάριο και η δεύτερη δόση έγινε το Φεβρουάριο. Πόσοι είναι οι εργαζόμενοι? 42 άτομα. Όλοι έχουν εμβολιαστεί? Όλοι οι άπαντες έχουν εμβολιαστεί. Υπήρχε κάποιος που δίσταζε να το κάνει, αλλά μετά από δικιά σας συζήτηση? Από συζήτηση, όχι με πίεση. Το συζητήσαμε και όλοι εμβολιαστήκαμε, χωρίς κανένα πρόβλημα. Οι φιλοξενούμενοι εδώ πέρα είναι εμβολιασμένοι? Και οι φιλοξενούμενοι, για τους φιλοξενούμενους θα σας πει η προϊσταμένη, είναι όλοι εμβολιασμένοι, εκτός από κάποιον που είχε μία δόση λιγότερη, να σας πω, και η οποία είναι εμβολιάστηκε τώρα. Μάλιστα. Σας πείτε αρχικά αν οι φιλοξενούμενοι στο συγκεκριμένο ίδρυμα είναι εμβολιασμένοι? Όλοι είναι εμβολιασμένοι. Θα μας πείτε λίγο για το προσωπικό. Εσείς ανήκετε στο προσωπικό. Όταν ενημερωθήκατε για αυτό το νόμο, ότι έγινε υποχρεωτικός για εσάς, πώς αντιδράσατε? Κοιτάξτε, επειδή εμείς εμβολιαστήκαμε πολύ νωρίς, μετά από συζήτηση αποφασίστηκε να κάνουν όλο τον εμβολιασμό. Δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα. Τώρα που βγήκε αυτός ο νόμος, εμείς πλέον είμαστε καλυμμένοι, επομένως. Υπήρχε κάποιος συνάδελφός σας ο οποίος δίσταζε να κάνει το εμβόλιο? Εμβολιασμοί όλων εκείνων, σε ένα ποσοστό τουλάχιστον 98%. Ήδη έχουν συμβεί πριν φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Α, ήδη δηλαδή το 98% των εργαζομένων του γεροκομείου της Μητρόπολης έχει εμβολιαστεί? Ελάχιστες περιπτώσεις. Συμμετρούνται δηλαδή 2-3-4 άνθρωποι. Αυτό είναι πολύ θετικό. Δεν μπορεί να εκφραστεί. Και δεν είναι μόνο το ίδρυμα το ένα. Έχουμε και το άλλο το ίδρυμα, το οποίο βρίσκεται στη Χρυσούπολη. Εκείνο εκεί είναι σημαντικό ίδρυμα και ουσιαστικό, με μονάδες, με προσφορά. Χρειάζεται πάντως παντού συνέστηση και σεβασμό προς το ανθρώπινο πρόσωπο. Και αυτό είναι το σημαντικότερο που θα μπορέσουμε να αντιληφθούμε και όλοι να το καταλάβουμε. Όπως και οι επισκέπτες που έρχονται να επισκεφθούν, σύμφωνα βεβαίως με τα υπάρχοντα μέτρα, τους ανθρώπους τους που έχουν μέσα στις μονάδες φροντίδος. Και αυτοί πρέπει να αντιλαμβάνονται και να μην αντιδρούν όταν τους ζητείτε κάτι προκειμένου να μπουν μέσα στο ίδρυμα. Δεν αγωνιζόμαστε για τους εαυτούς μας. Αγωνιζόμαστε για τους ανθρώπους που έχουμε. Που και για τον εαυτό μας βεβαίως πρέπει να προχωρήσουμε και να βοηθήσουμε, γιατί δεν πρέπει να αποτελούμε και εμείς ένα πρόβλημα γενικότερο στο να προκαλέσουμε κάτι άσχημο σε σχέση με την πανδημία. Ο ίδιος νόμος θα ισχύει από 1η Σεπτέμβρη και για το ιατρικό, νοσηλευτικό και διοικητικό προσωπικό, ενώ σύμφωνα με τον διευθυντή της δεύτερης παθολογικής κλινικής του νοσοκομείου Καβάλας, Ξενοφών Κροκίδη, στο νοσοκομείο της Καβάλας υπάρχουν αρκετοί αρνητές του εμβολίου και πιο συγκεκριμένα, έως σήμερα δεν έχουν εμβολιαστεί 117 νοσηλευτές και 27 από το διοικητικό προσωπικό. Εντάξει, να ξεκινήσουμε τους γιατρούς, δεν ξέρω το νούμερο. Είναι. Είχαμε εμβολιαστεί γύρω στο 80-82%. Πάντως δυστυχώς υπάρχουν κάποιες φωλιές, θα τις έλεγα, κάποια τμήματα στα οποία ένα μεγάλο μέρος των γιατρών, ειδικών και ειδικευόμενων, δεν έχουν εμβολιαστεί. Ναι. Σύμφωνα με πρόσφατα σχετικά το τελευταίο δεκαήμερο από τις υπηρεσίες του νοσοκομείου, 117 νοσηλευτές, νοσηλεύτριες, ΣΜΕΕΣ, τραυματιοφορείς, αλλά και υπόλοιπο νοσηλευτικό προσωπικό δεν είχαν εμβολιαστεί, καθώς επίσης και 27 διοικητικοί. Μπορεί βέβαια στο μεσοδιάστημα των 10 ημερών κάποιοι να άλλαξαν γνώμη και να έχουν αφαιρεθεί από αυτό το νούμερο, με την έννοια ότι έχουν κάτι τουλάχιστον την πρώτη δόση εμβολίου. Από το προσωπικό ασφαλείας, το ιδιωτικό προσωπικό ασφαλείας, μόνο 5 στους 10 είχαν εμβολιαστεί. Κάτω από την σε εισαγωγικά πίεση του νόμου έχουν εμβολιαστεί και οι 12 που μας φιλάνε και μας βοηθάνε στο έργο μας από το ιδιωτικό συνεργείο, και να προσθέσω και ένα νούμερο, το οποίο
προσθέθηκε στη γνώση μου την περασμένη μέρα, μια και επισκέφθηκε το ΕΚΑΒ Καβάλας. Είχα μια ομιλία εκεί για τους εμβολιασμούς, αλλά και μια πολύ περισσότερη χρονικά ώρα συζήτησης με τους εργαζόμενους. Και με ενημέρωσε ο διευθυντής του ΕΚΑΒ, ο κύριος Λότης, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει το βαρύ φορτίο να είναι υπεύθυνος από τις Σέρες και την Καβάλα μέχρι τον Εύρο, ναι, ότι μόνο ένα 45% των διασωστών αλλά και των διοικητικών που είναι ασχολούνται στο ΕΚΑΒ είναι εμβολιασμένοι. Νομίζω τα νούμερα αυτά δεν μας τιμούν, το είπα και στη συνάντηση που είχα και το λέω και σε εσάς, δεν τιμούν κανέναν από εμάς τους επαγγελματίες υγείας. Πρέπει να έχουμε καλύτερα νούμερα να επιδείξουμε στους συμπολίτες, στους συμπατριώτες μας, προκειμένου αν θέλετε να τους πείσουμε. Αν δηλαδή εμείς δεν είμαστε εντάξει που είμαστε μέσα στα πράγματα, βλέπουμε καθημερινά αυτούς που πάσχουν από βαριά αφοτερόπλευρη πνευμονία, αυτούς που χρειάζεται άρον-άρον να διασωληνωθούν. Έχουμε χάσει τόσους και τόσους. Έχουμε χάσει συναδέλφους μας. Έχουμε χάσει τρεις συναδέλφους μας. Δύο διοικητικούς και μία από το νοσηλευτικό κομμάτι. Άρα το νοσοκομείο Καβάλας, μια και μιλάτε με έναν εργαζόμενο του νοσοκομείου, έχει πληρώσει ακριβά αυτό το τίμημα του κοροναϊού όλους αυτούς τους μήνες που μας πέρασαν. Ναι. Κύριε Κροκίδη, είστε σύμφωνος στα αυστηρά μέτρα που έχει ανακοινώσει η κυβέρνηση και αφορά αναστολή εργασίας, μετέπειτα ακόμη και απολύσεις για όποιον τελικά δεν εμβολιαστεί? Εντάξει, εγώ το έχω δηλώσει και συμμετείχα στην απόφαση του Ιατρικού Συλλόγου, ναι, την οποία την έχουμε κάνει γνωστή εδώ και μήνες από τον Απρίλιο. Είμαστε υπέρ του υποχρεωτικού εμβολιασμού των εργαζομένων στις δομές υγείας, δημόσιες και ιδιωτικές. Τώρα, το τι προβλέπει ο νόμος, είναι ο νόμος 2840, δεν απατώμε, ψηφίστηκε 23 Ιουλίου και δημοσιεύτηκε στο ΦΕΚ 23 Ιουλίου, προβλέπει στα άρθρα 205-207, mm-hmm, προβλέπει την αναστολή εργασίας σε όσους μέχρι 31-8 δεν έχουν εμβολιαστεί. Και από την άλλη μεριά ο εργοδότης, μιλάμε το νοσοκομείο, μιλάμε το ΕΚΑΒ, μιλάμε άλλη δομή, ότι πρέπει στη θέση κάποιου που θα τεθεί σε αναστολή να προσληφθεί με τρίμηνη διάρκεια εργασίας ένας αντίστοιχος εργαζόμενος. Mm-hmm. Εγώ νομίζω, αναφερόμενος και στα σημαντικά νούμερα προηγουμένως, 117, 27, αρκετοί γιατροί, 45% στο ΕΚΑΒ, είναι νούμερα, 25% μη εμβολιασμένοι στις δομές υπερηλίκων, σύμφωνα με τη σημερινή δήλωση της κοιλιάς υφυπουργού. Άρα καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένα σημαντικό κομμάτι που δεν έχει εμβολιαστεί και έχω την εντύπωση ότι θα παραμείνει ένα σημαντικό κομμάτι. Μπορεί κάποιοι, και αυτό το ευχόμαστε να είναι μεγάλο το ποσοστό, αλλά δεν είμαι τόσο αισιόδοξος, ότι ακόμη και κάτω από την πίεση του νόμου, αρκετοί εργαζόμενοι που υποχρεούνται να εμβολιαστούν, θα εμβολιαστούν.